καθρέψιμα στην κυπριακή οικονομία από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο κάνει λόγο για εντυπωσιακή ανάκαμψη που αναμένεται να συνεχιστεί για τα επόμενα χρόνια. Συγκεκριμένα, σε ανακοίνωση που εξέδωσε για την Κύπρο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, επαινεί τις κυπριακές αρχές για τη συνετή μακροοικονομική πολιτική και την πρόοδο των διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων. Η αύξηση του ΑΕΠ επιταχύνθηκε επί τρεις συνεχείς χρονιές, φτάνοντας το 3,8% τους πρώτους 9 μήνες του 2017 και το ποσοστό ανεργίας μειώθηκε αισθητά στο 10,3%. Στην έκθεση, ωστόσο, τονίζει ότι τα κόκκινα δάνεια και το δημόσιο και ιδιωτικό χρέος συνεχίζουν να βρίσκονται σε ψηλά επίπεδα. Η πρόοδος όσον αφορά τη μείωση των μη εξυπηρετούμενων δανείων ήταν χλιαρή, ενώ το ιδιωτικό και το δημόσιο χρέος παραμένουν υψηλά. Σημειώνεται επίσης πως οι προοπτικές της κυπριακής οικονομίας θα μπορούσαν να ενισχυθούν σημαντικά εάν η ανάπτυξη των υπεράκτιων αποθεμάτων υδρογονανθράκων αποδειχθεί οικονομικά βιώσιμη.